Έχουμε γραμμή. Καλησπέρα σας! Ναι, Καλώς ήρθατε! γεια σου. Με ποια μιλάω τώρα? Με την Ηλέκτρα Ζάιρα Κατσαπιά. Δεν θέλω αυτή, τον Νίκο θέλω. Τον Νίκο, μισό λεπτό. Περιμένω. Ένα λεπτό. Έλα αδερφέ μου, τι έγινε, πώς είμαστε? Πήγα σε μάγισσες, σε χαρτορίχτρες. Νίκο μου, εσύ είσαι? Ναι, ποιος είναι? Θέλω μια βοήθεια. Πες μου αγόρι. Έχω πρόβλημα με το ρεύμα. Όπα, άστο απάνω μου και το έχω. Θα δοκιμάσουμε σήμερα τεχνική του Θιβέτ. Τεχνική μεταφυσιολογίας. Δεν θα χρειαστώ κάτι, πιάστε χέρια παιδιά. Μας ολόκληρη παραγωγή, θα κοστίσει λίγο παραπάνω αλλά θα βρούμε τη λύση. Βλέπω ένα φι, βλέπω ένα θήτα, βλέπω ένα γιώτα. Ναι, γιώτα. Νι, όμικρον, ρο, έψιλον, ύψιλον, μη, αλφα.gr. Τι είναι αυτό? Φθηνόρευμα.gr αδερφέ μου. Ξέρεις ποιο είναι το πράσινο τιμολόγιο, το μπλε, το κίτρινο, το πορτοκαλί? Δεν έχω ιδέα. Το φαντάστηκα. Και τι κάνετε όλοι, μένετε στο πράσινο. Το πράσινο είναι για αυτούς που είναι τεμπέληδες, για αυτούς που έχουν λεφτά, για αυτούς που δεν θέλουν να ασχολούνται και κερδίζουν οι εταιρείες. Ενώ μπαίνοντας στο φθηνόρευμα.gr σου λέει εδώ είναι καλύτερα για τώρα, αυτό το μήνα εδώ, αυτό το μήνα εκεί, αυτό το μήνα εδώ. Τελειώσανε τα παλιά που ξέρατε, που κάναμε ένα συμβόλαιο και δεν αλλάζαμε. Τώρα κάθε μήνα μπορείτε να αλλάζετε. Χρυσούλα, βρήκα λύση. Φθηνόρευμα.